Και νεονέτος αριθμή, ειν του Χριστού περιτροπή, και η μνήμη του Αγίου, ιερά του Βασιλείου. Του χρόνου μας αρχικαλεί, και ο Χριστός μας προσκαλεί, την κακία να αρνηθούμε, μαρετές να στολιστούμε. Να ζούμε βιοτελείο κατά το Ευαγγέλιο, με αγάπη, με ειρήνη και με την δικαιοσύνη. Χρόνια πολλά και ευτυχή, με καθαρά κι αγνή ψυχή, με χαρά και με υγεία, με την θεία ευλογία. Με χαρά και με υγεία, με την